Emergency. Paging Dr. Beat. Emergency. Πάμε να πούμε κάτι για την υγεία τώρα, δεν κοντοπέρα. Σήμερα, αγαπητοί φίλοι, θα μιλήσουμε για ένα παρεξηγημένο άλλο φίλο. Για το αλκοόλ. Γνωστό και σαν ξύδι. Ξέρετε ο Μπουκόφσκι πώς εμπνεύστηκε τα ποίηματά του? Ξέρετε. Λιάρδα ήταν λιάρδα. Ζάντα. Ξέρετε ότι οι πιο πετυχημένοι συγγραφείς παγκοσμίως, παρντών, αειδιαστικός, τι να κάνω. Ξέρετε λοιπόν. Οι πιο πετυχημένοι συγγραφείς. Λέω, ήταν όλοι αλκοολικοί. Ναι, Μαξί, ξέρετε τι κονομάνει συγγραφείς. Κονομάνει Όλα τα λεφτά. Αλλά και από την τέχνη να φύγουμε και να πάμε στην πραγματική μας τη Χαίζονται ζωή. στο τάλι, ρε συγγραφείς. Ακόμα είσαι, πες για τους ανθρώπους, για τη ζωή την κανονική. Γιατί να πούμε τα πράγματα με το όνομα. Άντε, γεια μας. Στη ζωή τι γίνεται? Τι να γίνεται? Οι άνθρωποι. Χλεμπά. Μέσα στο σιρτάρι. Όχι μέσα στον ντοσιέ, ρε. Το θέλω τον ντοσιέ, ρε. Και δεν έχετε δει κανένα νυφάλιο να βγάζει γκόμενα σε μπαρ? Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Πρέπει να άμα σου δώσεις, την πέφτεις, κάνεις τα καμάγια όλα. Άμα πιείς πολύ, μέχρι και το κέρατο παραδέχεσαι. Και αυτό καλό. Το ξεχνάς. Περνάει, πώς να σας το πω. Τέλος. Τέλος. Πες αυτό το καλό με το σηκώτη. σηκώτη που παθαίνει κύρωση και γίνεται. Το σηκώτη και μετά τι χρώμα παίρνουμε? Κίτρινο. Κίτρινο τελείως. Που σημαίνει ότι πάμε Κίνα χωρίς διαβατήριο, κυρίες και κύριοι. Πάμε που νίξω. Να πίνετε, να πίνετε.